Κοίτα τώρα να δεις τι μου συνέβη. Καθώς έψαχνα να βρω κάτι ρούχα, κοίταξα, βρήκα ένα κουτί. Και λέω τι να έχει μέσα αυτό το κουτί. Και το ανοίγω και τι βλέπω. Μία μάσκα από γυψόγαζα που είχα φτιάξει πάρα πολλά χρόνια πριν. Και αυτή είναι η φατσούλα του άντρα μου, που τότε φυσικά δεν ήτανε. Κοίτα η ημερομηνία. 11 Τρίτου του 2001. Παναγία μου, πόσα χρόνια πριν. Τότε σπούδαζα παιδαγωγικά σε μια σχολή και μας είχαν ζητήσει εργασία να κάνουμε μία μάσκα, είτε μπροστινή είτε και το κεφάλι, με γυψόγαζα και να το ζωγραφίσουμε. Βλέπεις λοιπόν, η καλλιτεχνική μου φύση ήτανε ανέκαθεν. Για γράψε μου εσύ, τι έχεις βρει που είχες από παλιά και μόλις το βρήκες ενθουσιάστηκες με αυτό?